Θα κάνουμε την απόδειξη που μας δίνει τον τύπο για την παράγωγο του αθροίσματος δύο συναρτήσεων. Το θεώρημα λέει το εξής: αν δύο συναρτήσεις F, J είναι παραγωγήσιμες σε ένα σημείο χ0, τότε η συνάρτηση F συν J είναι παραγωγήσιμη στο χ0 και F συν J τόνος στο χ0 μας κάνει F τόνος του χ0 και J τόνος του χ0. Να κάνουμε τώρα την απόδειξη. Πρώτα αναλύουμε τις υποθέσεις. Η F είναι παραγωγήσιμη στο χ0. Τι σημαίνει. Σημαίνει ότι το όριο του F του χ μείον F του χ0 για χ μείον χ0 όταν το χ δίνει στο χ0 υπάρχει και είναι πραγματικός αριθμός και συμβολίζεται με F τόνος του χ0. Η J είναι παραγωγήσιμη στο χ0. Άρα το όριο του λόγου μεταβολής, όπως λέγεται, όταν το χ δίνει στο χ0, το όριο μεταβολής της τζε, που είναι το τζε του χ μείον τζε του χ0 δια χ μείον χ0, κάνει τζε τόνος του χ0. Υπάρχει και είναι πραγματικός αριθμός και συμβολίζεται με τζε τόνος του χ0. Για να βρούμε το όριο της F συν τζε, η F συν τζε είναι μια καινούρια συνάρτηση, ας πούμε ότι είναι η H, τότε θα πάρουμε το όριο του H του χ μείον H του χ0 δια χ μείον χ0, δηλαδή για χ διάφορο του χ0 θα πάρουμε το όριο του F συν τζε του χ μείον F συν J του χ0 για χ μείον χ0. Το F συν J του χ μας κάνει F του χ και J του χ μείον το F συν J του χ0 μας κάνει F του χ0 συν J του χ0 για χ μείον χ0. Αν χωρίσουμε κατάλληλα, βγάλουμε την παρένθεση και χωρίσουμε κατάλληλα, μπορούμε να το γράψουμε αυτό το κλάσμα σαν άθροισμα δύο άλλων κλασμάτων συν J του χ μείον J του χ0. Οπότε τα δύο αυτά όρια υπάρχουν, άρα υπάρχει και το όριο του αθροίσματος. Άρα, το ln, όταν το χ τίνει στο χ0, του f συν τζε του χ, μείον f συν τζε του χ0, δια χ μείον χ0, το όριο του λόγου μεταβολής, δηλαδή της f συν τζε, θα είναι το όριο του f του χ μείον f του χ0, δια χ μείον χ0, όταν το χ τίνει στο χ0, και τζε του χ μείον τζε του χ0, δια χ μείον χ0, όταν το χ τίνει στο χ0. Αυτά τα όρια όμως είπαμε ότι κάνουν F τόνος του χ0 και τζε τόνος του χ0. Αφού λοιπόν υπάρχει αυτό το όριο, αυτό σημαίνει ότι η F συν τζε, αλλάζουμε το άρα με το συνεπώς, η F συν τζε είναι παραγωγήσιμη στο χ0 με F συν τζε τόνος του χ0 ίσον F τόνος του χ0 και τζε τόνος του χ0.